Σας καλωσορίζω στην 31η ειδική συνεδρίαση, σήμερα Τετάρτη, 11 Δεκεμβρίου. Πριν περάσουμε στο θέμα μας, να πάρουμε λίγο παρουσίες. Καλησπέρα. Λίτσκας Διονύσιος. Κύριε Λίτσκα. Τόσκος Πέτρος. Τσανός Κωνσταντίνος. Λιάμης Θεόδωρος. Ρήμος Αθανάσιος. Ζήσης Λάζαρος. Στυλιάς Δημήτριος. Σαλβαρίνας Ιωάννης. Φουλιράς Στυλιανός. Δοκόπουλος Πέτρος. Γκόγκας Ιωάννης. Εγκλέος Εμμανουήλ. Μακρύδης Αλέξανδρος. Πέλκας Σουκράτης. Εμμανουλίδης Αντώνιος. Βασιλιάς Ευστάθιος. Βασιλιάδης Γεώργιος. Σιτιλίδης Πέτρος. Κουζίνας Χρήστος. Τράσια Σπυρίδων. Γρηγοριάδης Γρηγόριος. Αναστασίου Θωμάς. Δούκης Χρυσόστομος. Καράς Κωνσταντίνος. Ευαγγέλου Παντελής. Υποκομίδα Αγγελική. Τράσια Σταματία. Σαράτης Κωνσταντίνος. Τσούκας Απόστολος. Παυλάκης Δημήτριος. Παπαδόπουλος Τριαντάφυλλος. Θεοχάρη Όλγα. Στεργίου Χρήστος. Τζίμας Ιωάννης. Παρόν. Εγώ να πω πως οι κύριοι Τσούκας, Καράτζιος και Βασιλιάδης λείπουν δικαιολογημένα. Οπότε περνάμε στο θέμα μας, το οποίο είναι επιλογή νηπίων για εγγραφή στους παιδικούς και βρεφικούς σταθμούς του Δήμου Καστοριάς. Εγκρίνεται. Ωραία. Κύριε Γρηγοριάδη, έχετε το λόγο. Πριν από αυτό, θα παρακαλούσα, όπως έχουμε πει από την αρχή, όλα τα κινητά στο αθόρυβο ή κλειστά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Όσον αφορά το θέμα αυτό της εγγραφής του παιδιού στον πρώτο δημοτικό βρεφικό σταθμό, θα ήθελα να απευθύνω το ερώτημα, γιατί το ξανασυζητήσαμε επ' αυτού και παλαιότερα. Είναι νόμιμο στο να εγγράφουμε παιδάκια ερχόμενοι σε αντίθεση με το άρθρο 8 του πρότυπου κανονισμού λειτουργίας των βρεφονηπιακών σταθμών? Εκεί δηλαδή όπου έχουμε συγκεκριμένο αριθμό παιδαγωγών για συγκεκριμένο αριθμό βρεφών ή παιδιών και στους παιδικούς σταθμούς. Γιατί αυτό που παρατηρούμε εδώ πέρα είναι ότι θέλουμε να εγγράψουμε ένα παιδάκι σε ένα βρεφικό σταθμό σήμερα. Αντίρρηση δεν μπορεί να έχει κανένας πάνω σε αυτό. Όχι ένα παιδάκι, και 1000 παιδάκια μακάρι να τα είχαμε να τα εγγράφουμε. Όμως θα πρέπει να είμαστε απόλυτα νόμιμοι όσον αφορά τη λειτουργία των βρεφικών σταθμών. Γιατί εάν ομιγέννητο συμβεί κάτι, όλοι όσοι θα ψηφίσουμε υπέρ αυτής της εγγραφής θα είμαστε όλοι υπόλογοι αύριο σε οτιδήποτε συμβεί, και υπόλογοι και στα δικαστήρια και οπουδήποτε αλλού. Ποιος ο λόγος λοιπόν, ενώ γνωρίζουμε πώς πρέπει να λειτουργεί ο κάθε βρεφονηπιακός σταθμός, εμείς με ελαφρότητα, θα έλεγα, δεν ξέρω, θα μας πείτε εσείς, λέμε ναι σε οποιοδήποτε νέο παιδάκι. Λέμε ότι θα πρέπει να έχουμε ένα παιδαγωγό κάθε 4 βρέφη. Αυτό αναφέρει και το άρθρο 8 του νόμου που ισχύει σήμερα. Στο συγκεκριμένο βρεφικό σταθμό έχουμε 6 παιδαγωγούς. Και έχουμε, άρα δηλαδή το μέγιστο το οποίο θα έπρεπε να έχει ο συγκεκριμένος βρεφικός σταθμός θα έπρεπε να είναι τα 24 βρέφη. Ανταυτού εμείς ήδη έχουμε σήμερα 28. Άρα δηλαδή είμαστε 4 βρέφη επιπλέον από αυτά τα οποία προβλέπεται. Και τώρα θέλουμε να βάλουμε ένα επιπλέον να πάμε στα 29. Ήδη στην Επιτροπή, από την Επιτροπή στην οποία πέρασε αυτή η εισήγηση που ήρθε σήμερα εδώ, ήταν 2 προς 1. Και είδαμε τι,
οι δύο αιρετοί να ψηφίσουν υπέρ, να το πάρουμε το παιδάκι, και το υπηρεσιακό στέλεχος να ψηφίζει όχι, να είναι αρνητικό. Γιατί θέλησε να είναι σύνομο. Θα πρέπει να είμαστε πολύ πιο προσεκτικοί και όχι μόνο στους βρεφικούς σταθμούς, αλλά και στους παιδικούς σταθμούς ισχύει το ίδιο, γιατί πηγαίνοντας και στους παιδικούς σταθμούς θα δούμε ότι εκεί στο σύνολο των 10 παιδικών σταθμών οι 8 λειτουργούν παράνομα. Μόνο 2 είναι νόμιμοι, το Μανιάκι και το Μαυροχώρι. Όλα τα υπόλοιπα, το προσωπικό που έχουμε εκεί πέρα, δεν υπερκαλύπτει το μέγιστο που μας επιτρέπει ο νόμος να έχουμε από πλευράς παιδιών. Ειδικά στους βρεφικούς σταθμούς, ξέρετε ότι το βρέφος είναι βρέφος. Θα πρέπει οι παιδαγωγοί να είναι συνεχώς από πάνω τους, μη τυχόν και συμβεί τίποτα. Και μπορούν να συμβούν τα πάντα. Τα βλέπουμε στις τηλεοράσεις, πάντοτε νομίζουμε ότι θα συμβούν, δεν θα συμβούν σε εμάς και θα συμβούν πάντα στο διπλανό μας. Όταν θα συμβεί όμως εδώ, δεν θα θέλαμε να βλέπουμε ανθρώπους που να κάνουν τον ανήξορο από εμάς εδώ πέρα, ότι δεν γνωρίζαμε, δεν μας είπανε, δεν μας κάνανε, δεν μας ράνανε. Γι' αυτό το λόγο ανέλησα και το θέμα αυτό, να ξέρουμε τι ψηφίζουμε όλοι μας και τι διακυβεύεται. Η προσωπικότητα, η αξιοπρέπεια του καθενός από εμάς είναι αναντήρητη και δεν διαπραγματεύεται. Το ίδιο και τα ίδια τα υπηρεσιακά στελέχη, τα οποία θέλουν να βοηθάνε και να παίρνουν το μέγιστο, αλλά δεν μπορούν όμως και να παρανομούν κιόλας. Γι' αυτό το λόγο και εμείς είμαστε αντίθετοι και είμαστε αρνητικοί ως προς αυτό. Πρέπει να βρούμε τρόπους να έχουμε όλα τα παιδιά, αλλά με περισσότερο προσωπικό. Υπάρχουν τρόποι, να τους βρείτε τους τρόπους, να αυξήσει το προσωπικό για να μπορούμε να έχουμε και αυτά τα παιδιά και άλλα τόσα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Παυλάκης. Καλησπέρα σε όλους. Κυρία Πρόεδρε, και εγώ ήθελα να κάνω μια μικρή τοποθέτηση σε αυτό το θέμα. Είναι αρκετά σοβαρό το ζήτημα και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε και εμείς αρκετά σοβαρά και όχι ελαφρά την καρδία. Είναι πολύ υπεύθυνη θέση και η απόφαση η οποία πρέπει να πάρουμε και αν ψηφίσουμε ναι ή όχι. Το ζήτημα είναι αρκετά λεπτό. Μιλάμε για πολύ μικρές ηλικίες. Εμείς εννοείται δεν θέλουμε να αφήσουμε κανένα παιδί εκτός βρεφικού σταθμού, γιατί καταλαβαίνουμε τις ανάγκες της οικογένειας και πόσο δύσκολο είναι να το φυλάξουν. Αλλά όταν ο νόμος είναι ξεκάθαρος και έχει τοποθετηθεί για το συγκεκριμένο ζήτημα, ποιος είναι υπεράνω του νόμου και θα πάρει την απόφαση και ποιος, εύχομαι να μην συμβεί ποτέ το κακό, το μοιραίο, αλλά εάν κάποτε συμβεί για οποιοδήποτε λόγο, όλοι πρέπει να λογοδοτήσουν. Και θα έλεγα και την ίδια την πλευρά της Δημοτικής Αρχής, οι οποίοι πιστεύω ότι θα το ψηφίσουν το θέμα. Καλό είναι να το σκεφτούν πολύ καλά πριν πούνε την άποψή τους και αν συμφωνήσουν ή όχι. Επίσης, όταν βλέπουμε στην Επιτροπή η υπάλληλος η οποία έχει τοποθετηθεί και έχει φωνάξει ξεκάθαρα και λέει ότι δεν πληρούνται οι προϋποθέσεις, τα πράγματα όμως θεωρώ ότι είναι ξεκάθαρα. Δεν είναι καν θέμα για συζήτηση. Η τοποθέτηση δικιά μας είναι όχι. Όλων, του συνόλου της παράταξης. Ωραία. Ευχαριστούμε. Ο λόγος του κύριου Μανουλίδη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους σας. Θα ήθελα εγώ με τη σειρά μου να απαντήσω. Είμαι σύμφωνος με αυτά που είπε και ο κύριος Γρηγοριάδης και ο κύριος Παυλάκης. Αλλά επειδή τίθεται, μιλάμε ένα πολύ μεγάλο θέμα, σοβαρό οικογενειακό της οικογένειας, που αυτή τη στιγμή οι γονείς απουσιάζουν από την Καστοριά και έχει βρεθεί το παιδάκι αυτό με τη γιαγιά του. Η γιαγιά του δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ο παππούς, έχει φύγει από τη ζωή. Και θα θέλαμε αυτή τη στιγμή να εντάξουμε, μιλάμε, το παιδάκι στο βρεφονηπιακό για να δουλέψει η γιαγιά, για να ανταποκριθεί, μιλάμε, στις υποχρεώσεις αυτού του παιδιού. Ευχαριστώ πολύ. Εκτός λοιπόν από τα νομικά και τα νόμιμα, υπάρχουν και τα ηθικά. Πείτε μας, κύριε Παυλάκη. Κύριε Μανουλίδη, ευχαριστούμε. Πολύ σωστά τοποθετηθήκατε. Απλά ήθελα να σας πω να ξέρετε το εξής. Όταν είστε έτοιμος να κάνετε μια εξυπηρέτηση, και εμείς θέλουμε να εξυπηρετήσουμε, να ξέρετε ότι αν στραβώσει το άτομο το οποίο το εξυπηρετήσατε, θα στραφεί απέναντί σας νομικά. Δεν θα πει ότι εγώ εξυπηρετήθηκα. Οι γονείς, εννοείται οι γονείς. Ναι.
να το έχετε και αυτό υπόψη. Δηλαδή, η εξυπηρέτηση καλή είναι από τη μία, να μην αφήσουμε κανένα παιδί εκτός, να εξυπηρετηθεί η οικογένεια, γιατί πάνε οι άνθρωποι για δουλειά, έχουν ανάγκη, αλλά πρέπει να σκεφτούμε και την άλλη πλευρά. Ότι αν για οποιονδήποτε λόγο κάτι δεν πάει καλά, που σε αυτή την περίπτωση θα πάνε όλα καλά, τέλεια θα πάνε. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα πάνε καλά, γιατί στατιστικά δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Άρα, να είμαστε έτοιμοι και για την άλλη πλευρά. Η εξυπηρέτηση θέλει και μπορεί να κινηθεί και νομικά. Αυτό. Οπότε ψηφίζετε. Ποιοι είναι υπέρ? Οπότε το θέμα περνά κατά πλειοψηφία, μειοψηφώντας οι κύριοι Γρηγοριάδης, Δούκης, Αναστασίου, Ευαγγέλου, Σαράντης, Υποκομίδου, Τράσια, Παυλάκης, Παπαδόπουλος, Τεργίου και Τζίμας. Σωστά? Ωραία. Το θέμα τελείωσε. Έτσι τελείωσε και η δική